Το μάτσι. Α, Λοιπόν, για πες μας τώρα τι κάνεις, τι κάνουμε. λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μελισσάκι Που έφυγε από την κυψέλη του. το οποίο έχει ρίξει. Είναι ρήμα. Ρήμα λέγεται. Ρήμα. Ρήμα, ναι. Με γιώτα. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, το καπνίζουμε ελαφρώς. Είναι σαν να το χαϊδεύουμε δηλαδή. Έχει την αίσθηση ότι είναι ξεσπιτωμένο και θέλει Ένα σπιτάκι. να βρει λίγο θελπορή, λίγο ζεστασιά, λίγο αγάπη. Και το χαράτσι είναι το μέλι. Θα τα δώσουμε εμείς. Λοιπόν, ένα καινούργιο σπιτάκι, ένα μελισσάκι και καλορίζικο. Με το χέρι σου. Καλορίζικο, Γιάννη μου, καλορίζικο. Ο Γιάννης είναι δυνατός. Οι μέλες συμπαθούνε και δεν τον τσιμπάνε. Σας τσιμπήσανε. 2-3 δεν λέει τίποτα. Έτοιμο Γιάννη τώρα. Η Βασίλισσα που ξέρεις τι έχει μπει. Ο Βασίλισσα κάπου εδώ ένα γύρο είναι. Δεν είναι μέσα. Θα τη μαζέψουν εκεί. Α, αρκεί που έπιασες κάποια. Τον κύριο Όγκο, τώρα θα έρθουν όλα. Ναι, τώρα τους δείξαμε εδώ το δρόμο. Έλα εδώ να δεις. Τους έχουμε βάλει κάποιες κερίφρες με μέλι. Το δόλωμα. Εδώ. Α, Σιγά να τις. σιγά οι μέλισσες πάνε να ανέβουν πάνω στις κερίφρες. Ναι, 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 ναι. Τις βλέπεις? Ναι, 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 ναι. Εγώ ξέρω το κόλπο, είμαι ακίνητη και δεν με τσιμπάνε. Βλέπεις, μετακινείται από εδώ Ναι. που είχε πέσει το μελίσι προς τα μέσα. Οπότε θα ακολουθήσει η Βασίλισσα αν είναι απ' έξω, Εάν είναι απ' έξω θα βγουν αυτές οι μέλισσες. Θα ξαναβγούν έξω να την βρουνε. Θα βγουν κάποιες από αυτές και θα τη μαζέψουν, να τη φέρουν μέσα. Και γιατί το καπνίζεις? Είναι και περασμένη η ώρα, είναι σχεδόν 8. Γιατί το καπνίζεις? Ο καπνός είναι το χάδι στο μελίσι. Δεν τα ζαλίζει ο καπνός. Έλα να το δεις που ανεβαίνει πάνω στις κερίφρες. Ναι, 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 ναι. Θόρυβος, ωραίος. Έχει μπει μία μέσα εδώ στη μασκάλη. Μην τη σκοτώνεις. Τι σκότωσες. Όποια τσιμπάει πεθάνει μόνη της. Το βλέπεις? Ναι, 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 ναι. Έχει αρχίσει και κάνει αποδοχή στην καινούργια του κατοικία. Ορίστε και μερικά κεντριά που μας έφεραν εδώ στο χέρι. Συμβόλαια κάνατε για το καινούριο σπίτι. Ο Σαμαράς το ξέρει. Και μια ωραία μυρωδιά που έχει. Λοιπόν, Άντε, ωραία. καλό ρύζικο. Καλό ρύζικο, καλό ρύζικο. Μπράβο, Γιαννάκη μου. Άντε. Να τα πολλαπλασιάσεις και να γίνουν πολλά και καλά. Έτοιμη διαδικασία. Δεν είναι τόσο απλή όσο τι κάνει ο Γιάννης. Ο Γιάννης το ξέρει, γι' αυτό. Τώρα έρχεται η βροχή και όλα είναι ωραία.